sit and wait. Does an angel contemplate my fate? Do they know? Γιώργο. Είσαι. Βρισκόμαστε στο Μετροπόλιταν, στην Προεδρική Σουίτα. Γιατί έχουμε έναν πολύ λαμπερό καλεσμένο που μας έκανε την τιμή να έρθει να μιλήσει λίγο για τη ζωή του. Τον είχαμε χάσει τον τελευταίο καιρό. Αδίκως, πιστεύω. Και νομίζω ότι πολλοί κόσμος έχει απορίες για το τι κάνει αυτόν τον καιρό ο Νίνο. Καλημέρα. Καλημέρα, ναι, όντως. Καλημέρα. Καταρχήν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που δέχτηκες να κάνουμε αυτή την αποκλειστική συνέντευξη. Ναι, σιγά δεν κάνει τίποτα. Έχουμε πολλές απορίες που θέλουμε να μας λύσεις. Ναι. Καταρχήν, σε τι φάση είσαι, πώς σε βρίσκουμε, είσαι καλά? Ναι, μόλις τελείωσαν οι εμφανίσεις στο Vox. Με την Πεγκυζίνα. Με την Πεγκυζίνα και τον Κώστα Καραφώτη. Ήταν πολύ επιτυχημένες. Και τώρα ξεκινάει μια καινούργια εποχή. Γενικά θα καταταγώ στο στρατό τον Μάιο. Λοιπόν, αυτό είναι άλλο πρέπει κεφάλαιο. Να βγει αυτό πρέπει να το συζητήσουμε. Η καινούργια φωτογραφική δουλειά. Κάτσε, ένα-ένα, τώρα έχουμε πολλά. Καταρχήν, ναι. Είπες για την Πεγκυζίνα. Mm. Και ξέρω ότι έχεις κάνει πολλές συνεργασίες με την Πεγκυζίνα. Έχετε μια ιδιαίτερη σχέση. Εντάξει, όχι πολλές. Πόσες φορές έχεις τραγουδήσει μαζί? Τρεις. Είναι τρίτη μόνο. Τρεις φορές. Και συναυλίες. Τρεις φορές. Ναι, και σε νυχτερινό κέντρο είναι τρεις φορές. Ή τέσσερις. Είσαι ένα από τα αγαπημένα παιδιά της Πέγκης. Ναι, έτσι, και η Πέγκη είναι αγαπημένο παιδί. Όπως και ο Καραφώτης, έτσι. Καραφώτης, αλλά προτιμά τον Νίνο από ό,τι μου είπε εμένα. Αποκλειστικά, αποκλειστικά. Και ο άλλος είναι λίγο, ξέρεις. Έχουμε έρθει και δύο και σε έχουμε δει στο μαγαζί. Και έχεις καταφέρει κάτι πολύ ξεχωριστό. Και πρωτόγνωρο για τέτοιου είδους μαγαζιά, έτσι. Ναι. Για νύχτα, έτσι όπως την καταλαβαίνει ο κόσμος. Ναι. Μέσα σε ένα μικρό χρονικά πρόγραμμα που έχεις, καταφέρνεις να ξεσηκώσεις όλο το μαγαζί. Δεν έχεις λαϊκό πρόγραμμα, ναι. Που από μόνο του είναι μια ανατροπή για τα δεδομένα της νύχτας, έτσι δεν είναι? Ναι. Ήταν δική σου ιδέα καταρχήν αυτό? Το συγκεκριμένο πρόγραμμα, ναι, ήταν δική μου ιδέα. Και το αποφάσισα αυτό διότι ήθελα να κάνω κάτι που πραγματικά με αντιπροσωπεύει. Να έχω μια άμεση επαφή με τον κόσμο πριν πιει 10 ποτά. Και όλο αυτό που συμβαίνει την ώρα που είμαι πάνω στη σκηνή να είναι πραγματικό, χωρίς ξέρεις. Να είμαστε νυφάλοι όλοι. Δεν σε αντιπροσωπεύει το λαϊκό? Όχι, μα μπορώ να κάνω και λαϊκό πρόγραμμα και τόσα χρόνια έκανα και λαϊκό και πολύ επιτυχημένα μάλιστα. Αλλά έτσι ήθελα να αλλάξει λίγο. Ήθελα να κάνω ένα πρόγραμμα. 45 λεπτά κράτησε. Εμένα αυτό που μου κάνει εντύπωση και αναγνωρίζω στον Νίνο είναι πόσες δισκογραφικές δουλειές έχεις κάνει συνολικά. Είναι 5, η μία είναι έτοιμη να βγει και δεν βγαίνει. Είναι 4. Ναι, για αυτή θα μιλήσουμε σε λίγο. Ναι. Είναι μόλις 4 δισκογραφικές δουλειές, αλλά έχει καταφέρει σε αυτό το 45 λεπτό τα πιο πολλά κομμάτια να είναι δικά του και να είναι χειμώνα που τραγουδάει ο κόσμος. Τα θυμάσαι. Τα θυμάμαι, αφού είναι και σε φοιτητής. Τώρα έχω μεγαλώσει όμως. Περνά τα χρόνια, ναι. Θυμάσαι, έχεις καταφέρει να κάνεις hit. Θες να σε τραγουδήσουμε ένα-ένα, να κάνουμε... Εγώ δεν ξέρω απ' έξω, άστο. Ανοίξεις ώρα. Δεν παίζω. 45 λεπτό. Εγώ δεν παίζω, άστο. Τα ξέρω καλά. Φοβάμαι, μη μ' αφήνεις μόνο. Φοβάμαι, δώσ' μου λίγο χρόνο. Είπες πριν για το στρατό. Επιτέλους, γιατί τα τελευταία 3 χρόνια ακούμε συνέχεια ο Νίνο θα πάει φαντάρος, ο Νίνο θα πάει στο στρατό. Ναι. Το αποφάσισες τελικά? Δεν, ξέρεις κάποιον εσύ που να λέει τώρα θα πάω ή δεν πάω τώρα, ας τα πω πιο μετά. Όχι, ήρθε η ώρα να πάω στο στρατό, η πραγματική ώρα να πάω στο στρατό. Οτιδήποτε άλλο έχει ακουστεί, ότι πήγα, δεν πήγα, έχω πάρει αναβολές, είναι όλα των δημοσιογράφων, κακών δημοσιογράφων, γιατί υπάρχουν και πολύ καλοί δημοσιογράφοι, αλλά οι δημοσιογράφοι κάνουν κάτι το οποίο είναι λίγο κακό. Κινούν τον κόσμο όπως θέλουν, με ψεύτικες ιστορίες για τα πάντα, για τα πολιτικά, για τα καλλιτεχνικά. Ό,τι τους κατεβαίνει το λένε. Δηλαδή για κανέναν καλλιτέχνη δεν είναι αλήθεια αυτό που ξέρει ο κόσμος. Αυτό δεν αφορά όλη τη μερίδα των δημοσιογράφων. Όχι, όχι, φυσικά. Φυσικά. Να το ξεκαθαρίσουμε. Φυσικά. Υπάρχουν σπουδαγμένοι δημοσιογράφοι οι οποίοι ο τίτλος τους ανήκει. Υπάρχουν και άλλοι που είναι κουτσομπόλιδες απλά και όχι δημοσιογράφοι. Δημιουργείς και σε ένα μύθο γύρω από αυτό. Ο Νίνο και η Μπράβη, ο Νίνο που δεν μιλάει στις κάμερες, ναι. Ο Νίνο που αποφεύγει τις κάμερες. Ναι. Νομίζω ότι σ' αρέσει να το συντηρείς όλο αυτό. Εσείς οι δημοσιογράφοι να γυρνάτε με Μπράβη, το ξέρετε. Κινδυνεύουμε, λες. Όλοι κινδυνεύουν. Όλη η κοινωνία κινδυνεύει. Όλη η κοινωνία κινδυνεύει. Έτσι όπως έχει καταντήσει το κράτος. Εσύ μπαίνεις σε αυτό το τρυπάκι για να προστατεύσεις τον εαυτό σου. Δεν είμαι του. Σε εισαγωγικά. Των δημοσίων σχέσεων. Των δημοσίων σχέσεων. Οι δημοσίες σχέσεις είναι άλλο πράγμα από αυτό που ξέρει ο κόσμος και από αυτό που νομίζουμε ότι είναι. Οι δημόσιες σχέσεις τι είναι για εσάς?
τι είναι, να γλύφεις, ξέρω εγώ, τον κάθε για να πετύχεις κάτι. Αν αξίζεις κάτι, πέτυχε το. Αν δεν αξίζεις... Πιστεύεις ότι αυτό το τίμημα πληρώνεις αυτή τη στιγμή που δεν έχει βγει το CD σου? Για δημοσίες σχέσεις. Οι δημοσίες σχέσεις είναι μια χαρά. Όλος ο χώρος αυτός, ο χώρος που είμαστε και γενικά οποιοδήποτε είναι μέσα στον κύκλο μου, τους αγαπώ και με αγαπούν και τους εκτιμώ και με εκτιμούν. Δηλαδή είχαμε μια τρομερή πορεία μέχρι τώρα με τη δισκογραφική εταιρεία Heaven και με το κανάλι Antenna. Και όχι μόνο με την Heaven, και με άλλες εταιρείες και με άλλα κανάλια. Δεν είναι όλα μια χαρά. Το ξέρεις ότι υπάρχει ένα απλά έχουν αλλάξει τρεις διευθυντές νομίζω στη Heaven. Ναι, όσο καιρό είμαστε. Αν μιλάμε συγκεκριμένα. Και εντάξει. Εγώ καλλιτέχνης πάλι θα είμαι. Μπορεί να αλλάξει πάλι διευθυντής, αλλά εγώ καλλιτέχνης πάλι θα είμαι. Ανάγκη να σ' αγγίζω, να σ' αγαπάω, να σε φροντίζω. Έχω ανάγκη να σε φιλάω, να σε πιστεύω, να σου μιλάω. Έχω ανάγκη να ζω για σένα, να σε λατρεύω απελπισμένα. Το μόνο εγώ, το μόνο εγώ. Εγώ έχω απορίες πολλές. Θέλω να καταρχήν να καταλάβω και εγώ και ο κόσμος που μας παρακολουθεί τι προέκυψε και ήρθε σε ρήξη με τη δισκογραφική εταιρεία που μέχρι πρότινος ήταν ο παράδεισός σου. Τι συνέβη? Είναι ο παράδεισος. Είναι η Heaven. Γι' αυτό λέγεται και Heaven, γιατί το τμήμα της Heaven, δηλαδή όλες οι δημόσιες σχέσεις της Heaven, το τμήμα της τηλεόρασης, το τμήμα των περιοδικών, το τμήμα του ραδιοφώνου, το τμήμα της διεύθυνσης, το τμήμα όλα. Όλα είναι, έχουμε μια καταπληκτική σχέση με όλα αυτά τα παιδιά. Υπάρχει ένα γκρουπάκι στο Facebook, ναι, το οποίο λέει «Μάκη Πουνέντη, ναι, βγάλε το καινούριο CD του Νίνο, ναι, τώρα». Το αυτό σε κάνει να θυμώνεις ή νιώθεις δικαίως ότι υπάρχει ένας κόσμος ο οποίος... Χαίρομαι που αυτοί που το δημιουργήσανε και αυτοί που θέλουν να βγει το CD μου το δείχνουν, ναι, και έχουν αυτή την ανάγκη. Χαίρομαι που περιμένουν να βγει το CD. Ωραία, γιατί δεν έχει βγει αυτό το CD? Είναι πόσο καιρό έτοιμο καταρχήν? Είναι έτοιμο τον Οκτώβριο. Α, τον Οκτώβριο. Πριν τον Οκτώβριο. Εδώ και αρκετούς μήνες λοιπόν. Ναι, μετά το καλοκαίρι ήταν έτοιμο και οι φωτογράφεις και όλα. Έχει να κάνει με τη συμπεριφορά σου προς την εταιρεία? Τι είναι αυτό που χάλασε τη σχέση σου με την εταιρεία σου? Η συμπεριφορά μου προς την εταιρεία και η συμπεριφορά της εταιρείας προς εμένα ήταν πάντα άριστη. Πάντα. Τότε δεν μπορώ να καταλάβω ποιο είναι το πρόβλημα. Θα σου εξηγήσω ποιο είναι το πρόβλημα. Όλο το καλοκαίρι, καταρχήν, όλος ο δίσκος είναι στιχουργικά δικός μου. Εκτός από δύο τραγούδια, τα οποία τα έχει γράψει το ένα, Σταμάτης Γονίδης, και στίχη και μουσική. Καταπληκτικό τραγούδι. Ο οποίος είναι και κεφάλαιος στη ζωή σου, Σταμάτης Γονίδης. Τεράστιο κεφάλαιο. Ξέρω. Και ένα ο Βασίλης Θεοδωράκογλου με τον beat για Τράκο που έχουν γράψει μαζί ένα τραγούδι. Όλα τα υπόλοιπα τραγούδια είναι στίχη μέσα από την ψυχή μου. Η μουσική σε κάποια από αυτά τα τραγούδια είναι του Κωνσταντίνου Μπατζή, σε συνεργασία με τη δική μου τρέλα. Ετοιμάζω όλο αυτό το δίσκο εδώ και πολλά χρόνια. Πιστεύω πως είναι ο καλύτερος δίσκος, γιατί κάθε χρόνο οι καλλιτέχνες θα βγάζουν δίσκο, λένε είναι ο καλύτερος δίσκος της χρονιάς για μένα, είναι ο καλύτερος που έχω βγάλει. Όχι, για μένα αυτός ο δίσκος είναι ο καλύτερος δίσκος που θα βγάλω ποτέ. Είναι ο καλύτερος δίσκος που θα βγει από μένα ποτέ, γιατί είναι η ψυχή μου στην χειρότερη και καλύτερη φάση και περίοδο της ζωής μου, μέσα σε αυτό το δίσκο. Ακούει ο Μάκης Πουνέντης τα τραγούδια, του αρέσαν πάρα πολύ. Πρώτη φορά μου είπε ότι του άρεσαν τόσο πολύ τραγούδια. Τα ακούει και όλη η υπόλοιπη ομάδα, επίσης τους άρεσε πάρα πολύ. Και την Τετάρτη, για παράδειγμα, είχαμε το βίντεο κλιπ. Την προηγούμενη Τετάρτη μου φέρνουνε, είμαστε στο meeting και ήρθε ο κύριος Μάκης Πουνέντης, ο διευθυντής της εταιρείας, και μου είπε ότι Νίνο, είναι πολύ τρομερή η δουλειά αυτή, την πιστεύουμε πάρα πολύ. Την πιστεύουμε όσο καμία άλλη δουλειά σε αυτή τη δισκογραφική, τώρα τουλάχιστον. Αλλά τώρα ήρθαν τα δύσκολα. Λέω, τι δύσκολα ήρθανε? Πρέπει να ανανεώσουμε το συμβόλαιο που έχουμε, γιατί λύγει τον Νοέμβριο. Λέω, ανανεώσουμε τον Νοέμβριο, μέχρι τον Νοέμβριο έχουμε ακόμα καιρό πάρα πολύ. Λέει, αν δεν υπογράψουμε να ανανεώσουμε το συμβόλαιο, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Ωραία, λέω, ας μην προχωρήσουμε πουθενά. Αν δεν υπογράψω, γιατί εγώ δεν θα υπογράψω, όχι ότι έχω κάτι. Σας είπα ότι εγώ λατρεύω την ομάδα της Heaven, λατρεύω τον Αντένα, λατρεύω τους ανθρώπους που είναι πορωμένοι με τη δουλειά τους και λατρεύω τους ανθρώπους οι οποίοι δεν σταματάνε να ονειρεύονται και να κάνουν σχέδια για το μέλλον τους και για το μέλλον όλων μας, έτσι.
και δεν δέχτηκα να υπογράψω και μου είπε ότι από εδώ και πέρα μιλάνε οι δικηγόροι μας. Λέω καλημέρα σας και από αύριο μιλήσαν οι δικηγόροι μας. Έστειλα εγώ ένα εξώδικο προσωπικά στο Μάκη Πουνέντη, επειδή τα τραγούδια μου ανήκουν πνευματικά. Μα είσαι στιχουργός. Ναι, και, και ως μουσικός μου ανήκουν τα τραγούδια. Έστειλα ένα εξώδικο να μην κυκλοφορήσει αυτή τη δουλειά. Γιατί αν κυκλοφορούσε αυτή τη δουλειά, θα κυκλοφορούσε δίχως να έχει τη βοήθεια κάποιων χορηγών, γιατί χωρίς χορηγό δεν πας πουθενά. Κάποιων χορηγών, κάποια στήριξη της δουλειάς κτλ. Σταμάτα με, δεν θα σταματήσω να μιλάω. Πάντως αυτό που πρέπει να το αναγνωρίσουμε είναι ότι είναι ειλικρινέστατος. Σε όλες του... Τι να παραμυθιάζουμε τον κόσμο τώρα με τα θέματα εδώ. Τις συνεντεύξεις. Όσες φορές και αν τον έχω παρακολουθήσει και στην προσωπική του ζωή είναι ειλικρινής. Ναι, είμαι. Για να είμαι ειλικρινής, δεν σε ξεπέρασα. Για να είμαι ειλικρινής, στην τρέλα έφτασα. Για να μείνω ζωντανός, προσποιούμαι συνεχώς. Μαρτυράς μου, την περνάω ο Θεός. Όλο αυτόν τον καιρό που δεν... ασχολείσαι με το δίσκο σου, έχει παγώσει όλη αυτή η κατάσταση. Πώς περνάς το χρόνο σου, τι κάνεις? Γράφω τραγούδια για τους επόμενους τρεις δίσκους που έχω γράψει. Πόσα τραγούδια έχεις γράψει? Πρέπει να έχεις γράψει πάρα πολλά. Δεν κάνω τίποτα άλλο πέρα από το να γράφω τραγούδια, μουσική και στίχους. Είναι πολύ ενοχλητικό για τους ανθρώπους που ζουν μαζί μου, γιατί δεν μπορούν να ζήσουν μαζί μου κάτι άλλο. Και σας γράφω μόνο με τη μουσική. Ασχολούμαι, είμαι ταγμένος στη μουσική. Και στο Θεό. Ο κόσμος είσαι εσύ, τα πάντα είσαι εσύ, ολόκληρη η ζωή μου είσαι, όλος ο κόσμος είσαι εσύ. Πόσα χρόνια έχουν περάσει από το Fame Story? 7. Είναι 7 χρόνια. Είναι από τα λίγα παιδιά, και εσύ Γιώργο μου, μετρημένα στα δάχτυλα, που αποφύτσαν από μια τέτοια σχολή, έτσι λέγανε τότε. Συνεχίζει να είναι ακόμα στην πρώτη γραμμή, με μεγάλη επιτυχία, με πολλές φανς. Έχει τύχει να δω κι εγώ μπροστά μου. Και είναι και ο μόνος... Αντιδράσεις κοριτσιών. Δύο είστε και θέλετε τις αντιδράσεις. Ναι. Ο Σάκης. Ναι. Και ο Λίνο. Ο Σάκης είναι 20 χρόνια. Εγώ ήμουν 7 χρονών όταν ξεκίνησε ο Σάκης. Είναι πολύς ο κόσμος όμως που μιλάει για εσάς τους δύο. Τι λένε για εμάς τους δύο? Είσαι μια συνέχεια, ας πούμε, συνειρημικά με αυτό το, όλο αυτό το πράγμα. Με τιμά, που... με τιμά αυτό. Με τιμά αυτό. Για αυτός το λέω. η σχέση αυτή που υπάρχει με τον κόσμο είναι... είναι μπορώ να το εξηγήσω. Υπάρχει μια ειδονή. Εκείνη τη στιγμή, την ώρα του stage, την ώρα του live. Αυτό, πού νομίζω ότι οφείλεται αυτή η συμπεριφορά του fan club, ας πούμε. Τι βλέπουν σε εσένα που τους κάνει να ρουλιάξουν και να κλαίνουν, σε βλέπουν και να κλαίνουν. Και να χαράζονται και να λιποθυμάνε και να τους στέλνουν γράμματα και να χτυπάνε στην πόρτα του σπιτιού του. Έχω ένα δωμάτιο γεμάτο γράμματα, Και έχω απαντήσει σχεδόν όλα. Έχεις απαντήσει σχεδόν σε όλα? Ναι. Ποιος τα γράφει τα γράμματα? Εγώ. Μου φαίνεται λίγο περίεργο αυτό που λες. Όχι, είναι όλη μου η ζωή αυτό το πράγμα. Είναι όλη μου η ζωή η μουσική και όλη μου η ζωή είναι η επαφή με τον κόσμο. Έχω κάτι παραπάνω να σου δώσω εγώ. Είδες καθόλου X Factor, παρακολούθησες? Φυσικά. Υπήρξαν φωνές που ξεχώρισες? Φυσικά. Φυσικά. Όλοι ήταν καλοί τραγουδιστές. Ήταν μια πολύ καλή επιλογή για όλους. Δεν είναι το θέμα να είσαι απλά καλός. Είναι να έχεις μια ομάδα που θα παρουσιάσει ακριβώς αυτό που είσαι
Έτσι ώστε να υπάρχει επιτυχία. Έχεις μάνατζερ εκτός από τη δισκογραφική σου εταιρεία? Υπάρχει ένας άνθρωπος που σε κατευθύνει? Πνευματικά, ψυχολογικά και επαγγελματικά με κατευθύνει η οικογένειά μου, η οποία είναι ο πατέρας μου. Το είδωλό μου είναι ο πατέρας μου. Είναι το είδωλό μου ο πατέρας μου. Και η μάνα μου το ίδιο. Και τα αδέρφια μου. Η επαγγελματική οικογένεια είναι η δισκογραφική εταιρεία Heaven μέχρι τον Νοέμβριο. Τι σε κάνει να γελάς με την καρδιά σου? Με κάνει να γελάω η τηλεόραση πολύ. Με κάνει να γελάω... Τι σ' αρέσει να παρακολουθείς? Μικρά παιδάκια με κάνουν και γελάω. Που είναι αθώα αγγελούδια. Ερώτηση κλειδί. Βλέπεις τον εαυτό σου ποτέ πατέρα? Και σε πόσα χρόνια? Αν έρθει η κατάλληλη στιγμή, πρώτο Θεός, αν μπορώ να κάνω παιδιά. Και είπαμε για παιδιά. Ναι. Επίσης κάτι άλλο που έχει κάνει εντύπωση όχι μόνο σε μένα, αλλά σε πολύ κόσμο που παρακολουθεί την πορεία σου. Ναι. Είναι ότι εσύ σπάνια έχεις δώσει υλικό και αφορμή να συζητηθεί η προσωπική σου ζωή. Εσύ. Άσχετα αν το παίρνουν οι άλλοι ή αν υπάρχουν άλλοι άνθρωποι που δίνουν πληροφορίες. Τίποτα από ό,τι έχει ακουστεί δεν είναι αλήθεια. Για κανέναν καλλιτέχνη. Μην με βάζεις το τρυπάκι τώρα. Δεν, μην πες σε οποιοδήποτε. Μιλάω για την προσωπική σου ζωή. Ναι, τι. Δεν γίνεται όλα να είναι φούμαρα. Ναι. Δεν ξέρω, σε φέρνω σε δύσκολη θέση που σε ρωτάω. Καθόλου, ποτέ δεν έχουμε σε δύσκολη θέση και αυτό είναι παρεξηγήσεις. Νομίζω ότι όταν σου μιλάνε για την προσωπική σου ζωή, ταράζεσαι. Δεν θέλεις πολύ να το συζητάς. Μα ποιον ενδιαφέρει το τι κάνω εγώ μέσα στο σπίτι? Ενδιαφέρει πολύ κόσμο, σε πληροφορώ. Τι ενδιαφέρει? Και όχι με τη ροζ εικόνα που του δίνεις. Ναι. Με την αγάπη που αισθάνεται ο κόσμος για σένα και θέλει αν να ξέρει. Αν κάποιος θέλει να μάθει αν είμαι καλά, είμαι πάρα πολύ καλά. Είμαι πολύ ευτυχισμένος. Mm-hmm. Αν κάποιον ενδιαφέρει, ενδιαφέρει, δεν πιστεύω να ενδιαφέρει κάποιον. Ενδιαφέρει πάρα πολύ κόσμο. Okay. Είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένος, είμαι πάρα πολύ καλά. Είμαι προβληματισμένος. Γιατί είσαι προβληματισμένος? Με όλα αυτά που συμβαίνουν στην κοινωνία μας, πάρα πολύ προβληματισμένος για το που πάμε. Γιατί είναι δύσκολες εποχές για όλους μας. Είναι πολύ κακό παιδί, είναι αλήτης εμπειδή, για εκμετάλλευση δεν είναι η καρδιά μου. Έχεις συναυλίες? Πού θα σε βρούμε, δηλαδή μου τώρα έκλεισε το μαγαζί. Έκλεισε το μαγαζί, ναι. Θα γίνουν κάποιες συναυλίες μέσα στο καλοκαίρι. Ελλάδα θα φύγεις και εξωτερικό? Δεν ξέρω ακόμα. Θα τελειώσω το στρατιωτικό και μετά θα κάνω μια σειρά συναυλιών σε όλη την Ελλάδα, γιατί δεν έχω κάνει ποτέ. Mm-hmm. Ποτέ. Έχω κάνει μόνο δύο συναυλίες μαζί με την Έλληνα Παπαρίζου, μία στο Παγκρίτιο Στάδιο στην Κρήτη και μία στην Κύπρο. Ψυχολογικά είσαι προετοιμασμένος για το στρατό? Γιατί το πέρασα πρόσφατα και... Ναι, μωρέ, όλοι έχουν να πάει σιγά. Θα περάσει. Θα πάω κι εγώ και τι έγινε. Και τώρα τι θα γίνει, είσαι προετοιμασμένος για τέτοια κατάσταση? Να είσαι μέσα. Κάψιμη, θαυμάστρες απ' έξω, παιδιά, ο Νίνο είναι μέσα. Φυσικά, φυσικά. Ο Νίνο κάνει βολή, ο Νίνο... Φυσικά, φυσικά. Φυσικά, εσύ δεν πήγες. Εσύ δεν πήγες. Ποιος από τώρα έχει πάει φαντάρος? Να σου πω κάτι, επειδή την ξέρω λιγάκι αυτή την κατάσταση. Θα είσαι μέσα στο στρατό, θα έχεις το συντήστο που είναι ολοκληρωμένος. Και δεν θα έχει βγει, δεν φρικάρεις λιγάκι, δεν τρελαίνεις? Όχι, εύχομαι να βγει. Εύχομαι να βγει. Και να μην δημιουργηθεί ένα fan club. Εναντίον το ότι δεν έχει βγει το CD. Εύχομαι αυτός ο δίσκος να βγει, που θα βγει. Και εμείς το ευχόμαστε έτσι. Εύχομαι σε όλο τον κόσμο να είναι καλά και σε εσάς καλή επιτυχία και να μην μας τρομάζει τίποτα. Ό,τι είναι να γίνει θα γίνει. Σε ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ εγώ. Φιλιά σε όλη την Ελλάδα. Γεια σας. Συμπαρέτη, ας μείνουμε πιο φίλοι.